Ελευθερία, καλώς ήρθες. Λοιπόν, όταν ήρθες εδώ, έλαμψε το ιατρείο. Θα ομολογήσω, δεν ξέρω τίποτα από αυτά που θα δω σήμερα πρώτη φορά τα βλέπω μετά από πολύ καιρό. Πότε τα είπαμε τελευταία φορά? Πριν από 1,5 μήνα. Πριν 1,5 μήνα. Συνολικά πόσους μήνες κάναμε την προσπάθειά μας? Συνολικά. 3. Το πολύ. Το πολύ. 2,5 μήνες. Η Ελευθερία έρχεται σχεδόν πριν από 2,5 μήνες εδώ στο ιατρείο μου. Μου λέει θέλω να με βοηθήσεις να δυνατήσω, σωστά? Ναι, και θέλω να ξανανιώσω καλά. Ήταν η ερώτηση που σου έκανα. Ναι. Πώς νιώθεις? Μου λέει δεν νιώθω καλά. Λέω εντάξει, Ελευθερία, θα το δούμε. Χαίρομαι για το αποτέλεσμα γιατί πήγε υπέροχα, δηλαδή πραγματικά υπέροχα. Έχει χάσει συνολικά 15 κιλά, ήρθε εδώ σχεδόν 80 και είναι σχεδόν 65, ναι. Παρακάτι. Λοιπόν, η μεταβολική της ηλικία, όταν πρώτο ήρθε εδώ, ήταν πολύ περισσότερο από την πραγματική της ηλικία και σήμερα είναι 10 χρόνια κάτω από την πραγματική της ηλικία. Να το πω? Άντε να το πω. Δεν πειράζει, Λοιπόν, το λέμε. ήρθε σχεδόν 45, είναι 30 και η μεταβολική της ηλικία είναι 30, αλλά η πραγματική της ηλικία είναι 40. Ναι. Και δεν δείχνει ούτε πάνω από 25. Λοιπόν, είναι υπέροχη, το λίπος της έχει εξαφανιστεί. Ήρθες εδώ με λίπος σχεδόν 33% και σήμερα είσαι στο 4,7. Ναι καλά. Όχι, ναι καλά. Είσαι στο μείον 2,2 βαθμού παχυσαρκίας. Να το. Μείον 2,2. Το βλέπεις μαράκι μου? Μαρία, μείον 2,2. Το βλέπει ο κόσμος? Είναι μείον 2,2. Εντάξει. Ωραία. Τώρα φοράμε ό,τι θέλουμε. Λοιπόν, δεν έχω λόγια. Πήγε υπέροχα, φτιάξαμε το θηροειδή της. Ναι. Βελτιώσαμε την εικόνα, το προφίλ των λιπιδίων της, τα λιπαρά της. Τι έμαθες? Τις ορμόνες. Έχεις σταθερή περίοδο πλέον? Ναι. Φυσιολογικός ο κύκλος, όλα τέλεια. Πώς νιώθεις? Λοιπόν, τώρα θα πω και το άλλο. Το μυαλό της είναι μυαλό ενός φυσικού. Είσαι φυσικός. Ωραία. Δηλαδή ενός φυσικού της NASA. Δεν είναι μόνο η εικόνα που βλέπετε η ομορφιά, είναι το εσωτερικό της που πηγάζει και το βλέπει ο κόσμος και πραγματικά έλαμψε το ιατρείο όταν το ήρθε εδώ μέσα. Και εγώ χάρηκα που ήρθες εδώ. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Όχι, ευχαριστώ πραγματικά γιατί με τίμησε η παρουσία σου, να ξέρεις. Έρχεται από μακριά, κάνει χιλιόμετρα για να έρθει στο ιατρείο, στο Χαλάνδρι, έρχεται από τη Λάρισα. Σωστά? Ωραία. Τι σου λένε εκεί? Τι σου λένε? Στην πλατεία τα χειρομέλη γίνεται. Κάποτε ήμουν και εγώ στη Λάρισα. Ναι, το πρώτο έτος ιατρικής το έβγαλε στη Λάρισα. Και πήγα μετά ξανά ιατρική Αθηνών. Με ξέρουνε. Δεν ξέρω. Λοιπόν, πώς νιώθεις? Είναι λίγο κουτσομπολίστικο το περιβάλλον εκεί πέρα. Κουτσομπόλιδες. Κουτσομπολεύουν οι Λάρισαίοι, το έχουν, ναι. Πώς αδυνάτησες? Για πες μας τα μυστικά μας. Κάναμε πολύ σωστή διατροφή. Ποια είναι η σωστή διατροφή? Θέλω να μάθει ο κόσμος όλος που δεν μπορεί να έρθει εδώ στο ιατρείο αυτό. Ήταν πιο ισορροπημένη από όσο νόμιζα, ενώ ξέραμε μόνο σαλάτα, πρωτεΐνη, αυστηρά. Τελικά μπορέσαμε, φάγαμε και πολλά λαχανικά και ελαττώσαμε λίγο το αλκοόλ. Ελαττώσαμε αρκετά αλκοόλ. Πολύ το αλκοόλ. Τι πίνουμε, για πες, τι μας αρέσει? Πιο προσεκτικά πλέον. Πιο προσεκτικά, ναι. Ναι, σε ποσότητες. Άρα λοιπόν, λίγο αλκοόλ. Λίγο αλκοόλ γιατί είμαστε νιάτα. Πολλά λαχανικά, λιγότερη πρωτεΐνη. Άσκηση. Άσκηση. Τι έβαλες στη ζωή σου λοιπόν? Πιο πολύ περπάτημα και πιο πολύ αερόμπικ, αλλά και αναερόβια. Μάθαμε να τρώμε φυτικές ίνες μαζί με φυτικές πρωτεΐνες. Έτσι. Μάθαμε να τρώμε μικρές ποσότητες στον πόλο του παγωνιού στο πιάτο της πάστας. Δεν τρώμε πολύ αργά το βράδυ. Ακολουθούμε τον κυρκάδιο ρυθμό, να μιλήσουμε και λίγο επιστημονικά. Όλες τις ορμόνες τις ακολουθούμε με βάση το ρυθμό τους. Δεν αλλάζουμε τους κανόνες τους. Οι κανόνες είναι πολύ συγκεκριμένοι. Δεν μπλοκάρουμε το μεταβολισμό της ινσουλίνης τρώγοντας παραπάνω ζάχαρη. Ναι, είναι ζάχαρη. Έτσι. Μηδενίσαμε τη ζάχαρη. Άρα λοιπόν για να καταλάβει ο κόσμος κάνει εθισμό η ζάχαρη. Όπως και το αλκοόλ, κάνουν εθισμό αυτά οι ουσίες. Συνεπώς, μάθαμε να τρώμε πρώτα απ' όλα ψάρια. Εκεί στη Λάρισα δεν πολύ τρώτε ψάρι. Όχι. Τρώτε πολλά κρατικά.
Λοιπόν, μάθαμε να τρώμε κόκκινο κρέας άλιπο. Μάθαμε να τρώμε πτυχές συναισθητικές πρωτεΐνες. Μάθαμε να τρώμε μικρές ποσότητες, όχι αργά το βράδυ, νωρίς το πρωί. Το πολύ 4 με 5 μπολάκια φαγητό την ημέρα. Μικρά, όσο είναι η χούφτα μας, η κάθε χούφτα μας, η χούφτα του καθενός μας. Ωραία, τρώμε αυγά. Τρώμε Πολλά αυγά λεύκομα, ωραία. Και αριάνια που δεν έτρωγα. Ναι, και πολύ νερό. Και νερό. Και νερό, μην αφιτοτονόσαστε. Ωραία, συγχαρητήρια Ελευθερία. Ευχαριστώ εγώ. Φτάσαμε στο στόχο μας σε 2 μήνες και 10 μέρες. Χάσαμε 15 κιλά μέσα σε 2 μήνες. Εύχομαι καλό καλοκαίρι, να έχει η Ελευθερία. Το καλοκαιράκι, ήρθε για την Ελευθερία. Πάμε για μπάνια. Βέβαια. Χάρηκα πολύ, καλή συνέχεια.